Δείξε μου τα τι έχεις. Τι είναι εκείνο? Αστυνομία, αυτοκίνητο. Εκείνο που βαστάς. Τι είναι? Μοτόρ αστυνομίας. Τούτο, τι είναι? Πες μου το. Αυτοκίνητο. Αυτοκίνητο της αστυνομίας. Αμά. Διώξε τη Μίκα. Μπράβο. Διώξε τη, διώξε τη. Ξούπε της. Με την αστυνομικό, μπράβο. Δείξε μου τη μοτόρα σου, τι ωραία που είναι. Αμά. Έχει φως και τι άλλο φορεί ο αστυνομικός πας στην κεφαλή του? Κάσκα, ναι. Άλλη αστυνομία. Γιατί κάνει αστυνομία? Ναι. Και έχεις πολλούς αστυνομικούς εκεί? Έχεις κι άλλους? Έχεις 3? Αμά, πολλούς. Α, είναι ο κλέφτης ο κακός που θα το συλλάβουμε. Ναι. Τρέχει γρήγορα αστυνομικός με τη μοτορά του. Ναι. Μπράβο. Έτοιμο και το αυτοκίνητο. Μπαίνουν μέσα οι αστυνομικοί και οδηγούν. Ανοίγει η πόρτα του. Έχει και ελικόπτερο. Αμά, τι ωραίο. Άντι.